Γεια σου ρε φίλε. Έχεις ένα τσιγάρο. Πώς σε λένε? Πώς σε διαγείς? Όχι, θα μου δώσεις. Ευχαριστώ. Εσένα? Μπάμπη. Τι τραγουδάγες εκεί? Τι παίρνει. Ένα κομμάτι. Δεν ξέρω αν το ξέρεις, ο Charlie the Time. Αν μου θυμίσεις το σκοπό. Ας το θυμίσω. Γιατί όχι. Ταμ, ταμ, ταμ. Sweet Charlie the Time. Ταμ, ταμ. You'll see the lion, bum, bum, bum. Lies below the tree. The baby, she got to wear. But it's blind. Oh, taking so. You better close your eyes. You better bow your head. Da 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 da. Γιατί δεν με πήρες τηλέφωνο να έρθω να σε πάρω? Εντάξει, ρε Σπύρο, δεν ήθελα να σε τραβάω για τη δουλειά σου. Πήρα ένα ταξί, δεν δυσκολεύτηκα. Έπεσα και σε ένα ταξιτζί. Μια χαρά σε βρίσκω, Χριστάρα. Δεν ξέρω τι πέρασες και πώς πέρασες 7 χρόνια, αλλά βλέπω πως δεν έχεις χάσει το ηθικό σου. Δεν μου λες, ρε Σπύρο. Η Ελένη τι να γίνε? Παντρεύτηκε, Χρήστο. Συνέχισε τη ζωή της. Μάλιστα. Είπα να μην σου το πω, αλλά δεν νομίζω να σε ωφελούσε αν σου το έλεγα. Αύριο θα σε πάρω στη δουλειά μου.
Ήδη έχω μιλήσει στον υπεύθυνο για σένα, θα σε πάρει. Τώρα για το που θα μείνεις, κάτι σκέφτηκε. Μακάρι να γινόταν να μείνεις στο σπίτι μου. Σώπα, ρε. Αλλά είναι μικρό. Δεν χωράμε. Ξέρω μια ηλικιωμένη γυναίκα με τον εγγονό της. Παίρνει μια μικρή σύνταξη, δυσκολεύεται πολύ και έχει άνοι το σπίτι. Δεν μου ακούγεται άσχημα. Θα το δεχτεί όμως αυτό η γυναίκα. Έχω κανονίσει. Απλώς δεν θα πεις που ήσουν. Όχι. Ωραία. Καλή αρχή. Στην υγεία σου, ρε φίλε. Μαθηματικά έχετε αύριο. Ναι. Για να δούμε, τι διάβασες. Δεν διάβασα ακόμα. Σκόπευα. Ωραία. Θα σε ρωτήσω κάτι από τα προηγούμενα. Για πες μου, τι λέει το Πυθαγόριο θεώρημα. Σε τρώει το κεφάλι σου. Ξέρεις να μου πεις ποια είναι η υποτείνουσα σε ένα ορθογώνιο τριγωνό. Τι θα κάνεις στη ζωή σου, ρε φιλαράκι, όταν μεγαλώσεις. Το έχεις σκεφτεί λιγάκι. Περίμενε λίγο. Θέλω να σου δείξω κάτι. Τι? Εδώ, στο βιβλίο σου αυτό, λέει... Τίποτε από όσα αξίζει να ξέρει ο άνθρωπος δεν μπορεί να διδαχτεί στα σχολεία. Σε τρώει το κεφάλι σου. Πάντως κουτός δεν είσαι. Έχεις κάποιες ελπίδες. Να ξέρεις όμως ότι η μόρφωση ποτέ δεν πάει χαμένη.
Ναι, καλημέρα. Παίρνω τηλέφωνο για την αγγελία που έχετε στην εφημερίδα. 45. Εντάξει, ευχαριστώ. Ναι, γεια σας. Παίρνω τηλέφωνο για την αγγελία που έχετε για οδηγό στην εφημερίδα. 45. Δηλαδή όσοι περνάνε τα 35 αχρηστεύονται. Λυπάμαι και εγώ για εσάς, γιατί και εσείς μου φαίνεστε πάνω από 35. Χριστό, δεν έχουμε ρεύμα. Κοίταξε όλες τις ασφάλειες και δεν έχει πέσει καμία. Καμία γενική διακοπή θα είναι. Τώρα όπως κατεβαίνω θα ρίξω μια ματιά και στο ρολόι. Κοίτα να δεις, τα μισά τα παίρνει η ΕΡΤ και ο Δήμος. Τι θα κάνουμε ρε φίλε, είναι δύσκολα τα πράγματα. Δύσκολα δεν λες τίποτα. Κάτι θα γίνει όμως. Θέλει λίγη ψυχραιμία. Από λεφτά τι κάνεις. Πάρε αυτά. Όχι ρε φίλε. Θα μου τα δώσεις όταν θα πιάσεις δουλειά. Αφού και εσύ δεν έχεις. Και έχεις και οικογένεια. Εμένα δουλεύει και η Ελένη. Ναι. Η Ελένη. Η ζωή συνεχίζεται, Χριστό. Εκεί κάτω πήγε. Στο πόδι του καναπέ. Καλά, το πιάνω μετά. Σταυρουδάκι είναι, δεν κάνει να το αφήνεις κάτω. Θα με τιμωρήσει ο Θεός. Αν είχε σκοτωθεί μόνο ένας, θα το έπιανα. Για να μην πάθει τίποτα κι ο άλλος. Τώρα και να μην το πάρω από κάτω. Κάτι έχεις αυτές τις μέρες. Έπαθες τίποτα. Πράγματι, κάτι έχω. Αλλά δεν πρέπει να το μάθει η γιαγιά, γιατί θα αγχωθεί και δεν κάνει. Τι έχεις, πες μου. Φιλαράκια δεν είμαστε. Πάνε 20 μέρες που μας διώξαν από τη δουλειά. Κι όσο κι αν έχω ψάξει, δεν έχω βρει πουθενά άλλο.
Και όπως καταλαβαίνεις, τα λεφτά είναι απαραίτητα στη ζωή του ανθρώπου. Δεν μπορώ να βοηθήσω. Δηλαδή? Να πουλάω κάποια πράγματα, όπως οι Κινέζοι. Μπα. Ας πω πρέπει να έχεις και θάρρος, και θάρρος έχεις. Θέλει και θράσος και να μην τρέπεσαι. Ποιος τρέπεται? Κάτσε. Πόσο είναι? 00. Τέρμα ποιον έχεις βάλει, τον κυπουρό? Ναι. Δεν μου λες, εσύ που έχεις όρεξη για δουλειά, θες να ξεκινήσεις από σήμερα? Μου βρήκες δουλειά? Ναι. Να σου πω, πάμε και σε άλλο. Άντε, πάμε. Πάρτε, κύριε. Κάνε μας τη χάρη. Έξω από το μαγαζί. Φύγε από το γάμο. Πήγες να δεις το παιδί.
λοιπόν, σου φέρνω ένα μικρό τώρα. Στο νοσοκομείο, ναι, ναι. Ερχόμαστε από εκεί τώρα, ναι. Hey! Φτιάξε, δεν με προλαβαίνεις. Φτιάξε. Ανακατεβέτη καλά. Καλώς το να. Γεια σου, ρε Άλεξ. Πώς πήγε η πρώτη μέρα? Ωραία. Ξεμούδιασα. Άργησες όμως. Μέχρι τώρα δουλεύατε. Ναι. Έπρεπε να κάτσουμε, να τελειώσουμε κάτι. Κι εγώ τελειώνω το διάβασμα και είμαι έτοιμος για προπόνηση. Με το χέρι τι γίνεται? Διάστρεμα ήταν. Δεν μου το σπάσες. Έλα, πλάκα κάνω. Θα πάω να τρέξω λίγο, να ξεμουδιάσω. Μούχλιας. Καλά, θα το δει ο προπονητής. Τρως και φεύγουμε. Μπα, όχι. Παραγγείλαμε κάτι στη δουλειά και φάγαμε. Πάω να αλλάξω και φεύγουμε. Γιατρός. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Είχα τόσες μέρες την τσάντα του Αλέξη στο πορπαγκάζ και είπα να τη φέρω. Δεν είχα κάποιο τηλέφωνο και σκέφτηκα να περάσω από εδώ. Ευχαριστούμε. Καλά έκανες. Αλλά μπήκε σε κόπο. Δεν πειράζει. Πού πάτε? Για μπάλα? Ναι. Φαγώθηκε να πάει για προπόνηση. Εσύ τι λες? Αφού θέλει να πάει, ας πάει. Αρκεί να προσέχει. Πώς σου φαίνεται η ιδέα να έρθεις μαζί μας? Αν έχεις χρόνο, βέβαια. Κι εγώ δεν ξέρω κανέναν εκεί. Μόνος μου είμαι. Δεν θα αργήσουμε. Εσύ, Χαρά, εργάζεσαι τα πρωινά στο νοσοκομείο ή και με βάρδιες? Σχεδόν πάντα πρωί. Αλλά αν έχει εφημερία το νοσοκομείο, μπορεί και απόγευμα, μπορεί και βράδυ. Βλέπω είστε δεμένοι με τον Αλέξη. Ναι, μπορώ να πω έχουμε γίνει καλά φιλαράκια. Ωραίο είναι να έχεις φίλους. Και να σε νοιάζονται κιόλας. Βέβαια είναι. Να έχεις κανένα δύο καλούς φίλους. Άσχετα με την ηλικία και το φίλο τους. Ξέρεις πόσες φορές έχω δει στο νοσοκομείο να έρχονται μόνοι τους και να φεύγουν πάλι μόνοι τους. Αλέξη, πάρε και κατευθείαν μέσα, μην κρυώσεις. Γεια σου, Χαρά. Να ξανάρθεις. Γεια σου, Αλεξάκη. Βάλε κρύο, ε. Πάντως, μας έχεις κατά υποχρεώσει.
Μας γιατρέψε στο χέρι, μας έφερε στη τσάντα, μας έκανες παρέα στο γήπεδο. Δεν έκανε και τίποτα σπουδαίο. Εσύ σίγουρα δεν έχεις ξεχάσει κάτι στα μάξι μου? Όχι, δεν νομίζω. Την τσάντα μου είχα μόνο. Το κινητό είναι εδώ. Γιατί είδες κάτι? Όχι. Αλλά αν είχες την ατυχία να ξεχάσεις εσύ την τσάντα σου, θα είχα την ευτυχία να στη φέρω εγώ ένα απόγευμα. Και άμα τύχαινε και σχόλαγες εκείνη την ώρα, μπορεί ίσως και να πηγαίναμε σε ένα ωραίο ταβερνάκι που ξέρω. Για να συμβεί αυτό, πρέπει εγώ να ξεχάσω την τσάντα μου. Όχι. Του έχεις πει ότι θα είμαστε κι εμείς εδώ? Φυσικά και του το έχω πει. Θα τον καλούσα και δεν θα του το έλεγα. Και ο μικρός γιατί δεν ήρθε? Είναι άρρωστος. Να σου πω, τον αφήσαμε πολύ ώρα μόνο του. Κλείστο και έλα κι εσύ. Ευχαριστώ. Στην υγειά μας. Υγεία. Ωραίο το... Ανοίγω εγώ. Γεια. Καλώς τον. Νέστορα, ο Χρήστος είναι ο θείος του Αλέξη. Χρήστο, αδελφός μου. Νέστορας. Χρήστος. Ο μικρός που είναι? Είναι άρρωστος, δεν μπόρεσε να έρθει. Μάλιστα. Δεν καθόμαστε γιατί θα παγώσουν? Ναι, ας καθίσουμε. Έχω ξεχάσει το κινητό μου στα μάξι. Πάω να το πάρω, μην παίρνει και ο Αλέξης. Το μπουφάν σου θα το πάρεις?
Ναι. Χρήστο. Δεν πιστεύω ότι είσαι αυτός που λέει ο αδερφός μου. Αυτός είμαι. Αλλά όχι ακριβώς αυτός. Να έρθω κάπου να μου πεις ποιος είσαι. Ξέρεις, Χαρά, βαρέθηκα να βρίσκω μια δικαιολογία κάθε φορά για αυτά που μου συμβαίνουν. Ναι, αλλά αν μια δικαιολογία έχει λίγο δίκιο μέσα της, δεν θα έπρεπε να την ακούσω. Αυτή τη φορά φοβάμαι, δεν θα μπορέσω να βρω μία να σου πω που να μ' αρέσει και εμένα. Thank you.